Καλώς ήρθατε όλοι σε ένα ακόμη καινούριο βίντεο του Capability. Σε αυτό το βίντεο θα ασχοληθούμε με τον Αφιένα, ποιες κινήσεις πραγματοποιεί, ποιοι μυς επιστρατεύονται για την κάθε κίνηση και τέλος κάποια βίντεο με ασκήσεις κινητικότητας. Εύχομαι σε όλους καλή προβολή! Πριν ξεκινήσουμε, να σας ενημερώσω ότι παρακάτω θα βρείτε το link για την εφαρμογή Muscular System 3D Anatomy του κύριου Βίκτορ. Αν δεν ξέρετε γιατί ακριβώς μιλάω, παρακαλώ πολύ, παρακολουθήστε το προηγούμενο βίντεο. Ο αφιένας είναι ο συνδετικός κρίκος του κορμού με το κεφάλι. Η αφιενική μοίρα της σπονδυλικής στήλης αποτελείται από 7 σπονδύλους. Αυτή η περιοχή διαδραματίζει καθοριστικό ρόλο στη στήριξη του κεφαλιού, στην προστασία του νοτιαίου μυελού και στη διευκόλυνση της κίνησης του αφιένα. Επιπλέον, επιτρέπει μεγάλο εύρος κίνησης σε πολλαπλές κατευθύνσεις. Πάμε να δούμε αρχικά ποιες κινήσεις πραγματοποιεί ο αφιένας, αλλά και ποιοι μυς επιστρατεύονται για την εκτέλεσή τους. Ο αφιένας είναι υπεύθυνος για τις εξής ανατομικές κινήσεις: κάμψη, έκταση, πλάγια κάμψη δεξιά και αριστερά και τέλος δεξιά και αριστερή στροφή. Πάμε να δούμε τώρα ποιοι μυς επιστρατεύονται για τις κινήσεις που μόλις είπαμε. Για την κάμψη του αφιένα ενεργοποιούνται κυρίως ο πρόσθεος, ο μέσος και ο οπίσθιος σκαλινός μυς. Για την έκτασή του ενεργοποιούνται οι εξής μυς: ο ημιακανθώδης αφιενικός, ο σπληνοειδής, ο μύκιστος κεφαλικός και ο στερνοκλειδομαστοειδής. Για τις πλάγιες κάμψεις ενεργοποιείται ο στερνοκλειδομαστοειδής μυς. Στις στροφές τώρα θα συναντήσουμε το στερνοκλειδομαστοειδή, αλλά επίσης και τον ημιακανθώδη κεφαλικό. Getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next. Αυτά λοιπόν με την άρθρωση του αφιένα. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε εγγραφή, πατήστε το καμπανάκι και μοιραστείτε το με φίλους για να μεγαλώσει η παρέα μας. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε όλοι καλά και να προσέχετε το σώμα σας.